Ο Άκης. Ο Dear Mortal της 13. Χουλιγκανός. Βάζελος. Βλέπετε εδώ πόσο ο Βάζελος είναι. Παίζει ακόμα και μέσα από υπολογιστή, ίντερνετ και μαλακίες και φαντάζεται τι κάβλα έχει φάει. Παίζει με τον Ολυμπιακό γι' αυτό. Ίσως να βάζω και εγώ ένα τσιγαράκι γιατί... Και μην ξεχάσω την πένα μου όμως. Όχι ρε φίλε, τι χάσαμε! Τα παλικάρια τι χάσανε! Τσιμπούκι καλά, Εμένα σου τσιγάρο. Γκολ! 1-0! Δημήτρης Παπαδόπουλος! Γκολ! Πάολε, ολε, ολε, πάολε, ολε, ολε. Πόπο, φίλε, αυτά είναι κάπλωσα τώρα, κάπλωσα σου λέω, κάπλωσα άσχημα. Ποιος μας τα πέντε ακόμα σ' όλους εκεί. Κόκκινο να το λάξει, το μπούλα να το λάξει, φύγε. Μουνί. Έλα πάλι. Όχι, τι χάσαμε, 3 φορές μαζί. Γκολ! 2-0! Ποιος έβασε ενωμένο τους άμεσε την Παναγία και έφυγε. Τους έκανε την ψωλή του έξω και έφυγε σου λέω με την Παναγία 2-0. Μαλάκα, κάνε τα ποτά και γαμίσου αρχίδα. Έλα ρε μαλάκα, φωτάνα τελείως μαλακίες, έλα. Έφαγα γκολ με το μου στο κοκκινό αυτή μαλάκα. Έλα δεν πειράζει. Με σου παρέσανε ρε μαλάκα. Πάρ' το πουλέρα το κόκκινο από εδώ. Μουνόσκυλο την κερατά. Γκρόπο, σου είπα πάρ' το κόκκινο από εδώ 3-2. Και τους πέταξα ο πίσκανε ρε μαλάκα. Πω! 3-2 αγάπες μου. Τσιμπούκια τρελά είστε. Τρία, βάλτε τρίτο. Έτσι βάω. Δώσε μου λίγο για να πιω τον πάο μου να ονειρευτώ και να φωνάξω στο Θεό. Παράθα μου, σε αγαπώ σαν ηρωίνη, σαν σκληρό ναρκωτικό. Σαν το χάσεις το LSD. Το LSD μαλάκα. Το ίδιο είναι, σκάσε. Για σένα κλείσω λεμόνια, για σένα πάω μαστρώνει όλη γη. Πανάθα μου, σε αγαπώ. Έλα ρε ομάδα, μεγάλη ομάδα. Μεγάλη, την κόκκινη, κίτρινη, γάμο τσικίνη, πουτάνα, κίτρινη, δίνε κίτρινες. Χέστα τη γάμο την Παναγία. Έξω πουτάνα, εμπέντο μαύρο, σε ό,τι ψωλιά έξω. Βάλ' το αγόρι μου, βάλ' το να πηγαίνεις μόνο εκεί, πηγαίνεις, πα. Ο Γκούμας κορώνα τσάμινα, θα μάρα γουστάρω να φάει ένα γκολάκι. Πάρε καλά που ο Κρόνι δεν ξέρει να βάλει φάουλ. Το πιάσε ο Εμπέντε. Ο Εμπέντε είναι ο κορυφή φίλε, είναι ο μαύρος, είναι ο πούσης, ο σκυλάραχος, ο μαλλίδι τζογέα, τον πέφασε, πάει μαλάκι. Γκολ! 4-2! Λίβασης! Ο Λίβασης το βάλε! Τσατσίν! Ποιος το βάλε! Ο Μόρις το βάλε! Όλε! Έλα για έλα 89 είναι 4 λεπτά πολλά έδωσες. Ποιος τον κάστηγιο. Πάω βάλει μόνο τον κόρτα αρχίδι γάμε του Παραγουάη τον έξω κόρτα. Και μου είναι το πετέχει, πάει να κάνει. Α, πάλι έγινε το 5 εκεί. Θα τους γαμίσουμε τη μανούλα. Α, γκούμα ρε Γιαννάκη. Τι μας κάνεις ρε Γιαννάκη, έλα 94 τελείωσε το μάτσι. Το μάτσι είναι καιρός να πανηγυρίσουμε και ναι, εδώ τελειώνει το μάτς, εδώ. Παναθηναϊκός Ολυμπιακός 4-2.